Πολλά πρόσωπα. Παιδιά, το μάθατε τα νέα. Ποια νέα? Μην μου πεις ότι βγήκαν οι βαθμοί από το τεστ της χημείας. Όχι, διέρευσαν τα σχέδια του καινούργιου σχολείου. Άντε πες. Για το σχολείο λέει. Βιβλιοθήκη με πολυμέσα, αίθουσα πληροφορικής και ξεχωριστό γραφείο επαγγελματικού προσανατολισμού. Ναι, καλά, εγώ ξέρω ήδη, δεν το χρειάζομαι. Σας παρουσιάζω την κάτοχο Νόμπελ λογοτεχνίας το 2030. Τα όνειρά μας θα συνεχίσουμε να τα μοιραζόμαστε και στο νέο μας σχολείο. Με ένα νέο υπερσύγχρονο κτηριακό συγκρότημα 8.000 τετραγωνικών μέτρων εξασφαλίζει ύψης της ποιότητας εκπαιδευτικό περιβάλλον. Προσφέρει μια νέα εμπειρία μάθησης με ευρύχωρες αίθουσες διδασκαλίας, εξοπλισμένες με τεχνολογικά μέσα και εναρμονισμένες με τις σύγχρονες τάσεις στην εκπαίδευση. Ειδικά σχεδιασμένα εργαστήρια φυσικών επιστημών και πληροφορικής, αίθουσα βιβλιοθήκης και πολυμέσων και πολυδύναμους χώρους εκδηλώσεων. Με το Γραφείο Σχολικού Επαγγελματικού Προσανατολισμού, Ψυχικής Υγείας και Συμβουλευτικής, είμαστε δίπλα στα παιδιά μας σε κάθε τους βήμα και επιλογή. Ελληνογαλλική Σχολή Σεντ Πολ. Ένα σχολείο για πάντα.